Τις ώρες και τις μέρες αντίστροφα μετράει η Θεσσαλονίκη και ο κόσμος της Κοπηλασίας για το μεγάλο αθλητικό ραντεβού. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης, σε συνεργασία με την Ελληνική Κοπηλατική Ομοσπονδία και τη Μητροπολιτική Αναπτυξιακή Θεσσαλονίκης, διοργανώνει από τις 16 έως 19 Οκτωβρίου το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Παράκτειας Κοπηλασίας, που θα διεξαχθεί στο παραλιακό μέτωπο της πόλης, από το άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου μέχρι και το λιμάνι. Δεν γίνονται κάθε μέρα παγκόσμια πρωταθλήματα στη Θεσσαλονίκη. Αυτή όλη η ιστορία είναι αποτέλεσμα μιας εξωστρέφειας που έχει η πόλη και ας μην ξεχνάμε ότι όταν μπαίνει στο καλεντάρι των ομοσπονδιών αυτών και αναφέρεσαι ότι έγινε εκεί και έγινε εκεί οι αγώνες, η έκθεση της Θεσσαλονίκης, η προβολή της Θεσσαλονίκης είναι σημαντική. Και αυτό είναι ο στόχος μας. Ο στόχος μας είναι να προβάλλουμε τη Θεσσαλονίκη παγκοσμίως, διεθνώς, όπου θέλετε, για τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Όσο πιο πολύ προβάλλεται η πόλη, τόσο πιο πολλά ενδιαφέροντα δημιουργούνται και τόσο πιο πολλές άλλες δράσεις αναπτύσσονται. Η Θεσσαλονίκη ξέρει να τραβάει κουπί, η Θεσσαλονίκη ξέρει να υποδέχεται και να φιλοξενεί, η Θεσσαλονίκη ξέρει να προβάλλει το αθλητικό πνεύμα, αλλά συγχρόνως η Θεσσαλονίκη ξέρει να δημιουργεί, να διοργανώνεται, να αγωνίζεται και να γιορτάζει. Περιμένουμε εκτός από τους αθλητές, όπως υπόθηκε, γύρω στους 2.000 επισκέπτες, ειδικά για αυτό τους αγώνες που θα γίνουν το τρίμερο. Και να τονίσω μία φορά ακόμα ότι εμείς θα μετρήσουμε και το οικονομικό αποτέλεσμα των αγώνων αυτών, όπως κάναμε και στις προηγούμενες μεγάλες διοργανώσεις. Σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο θα γίνει μία έρευνα πεδίου, όπου θα μπορέσουμε να έχουμε άμεσα το οικονομικό όφελος και το αποτέλεσμα, το κέρδος για την πόλη που φέρνει αυτή η μεγάλη εκδήλωση. Και αυτό είναι σημαντικό για να φανεί και το ότι η συνδρομή του Δήμου και το ποσό το οποίο διατίθεται στον προϋπολογισμό είναι ουσιαστικά λίγο μπροστά στο μεγάλο όφελος που αποκομίζει η πόλη. Περισσότεροι από 500 αθλητές και αθλήτριες από 23 χώρες του κόσμου, από το Χονγκ Κονγκ ακόμη και από την Νορβηγία, αναμένεται να δώσουν το παρόν στον αγώνα που διεξάγεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Καταφέραμε να έχουμε ένα ρεκόρ συμμετοχών χωρών. Αυτή τη στιγμή ανέρχονται στις 23. Η προηγούμενη διοργάνωση είχε 21. Είμαστε 19. Είμαστε 4 χώρες επάνω από την προηγούμενη διοργάνωση. Κάτι λέει αυτό για μας που ασχολούμαστε με το άθλημα. Παράλληλα, το Ολυμπιακό Μουσείο Θεσσαλονίκης θα φιλοξενήσει περιοδική έκθεση που θα είναι αφιερωμένη στην ιστορία του Ολυμπιακού Αθλήματος της Κοπηλασίας και των ναυτικών μας ομίλων. Η έκθεση την οποία ετοιμάζουμε και θα εγκαινιαστεί την Παρασκευή 17 Οκτωβρίου και ώρα 7.30 στο Ολυμπιακό Μουσείο και θεωρούμε ότι είναι παράλληλη εκδήλωση του πρωταθλήματος, γίνεται σε συνεργασία και με την υποστήριξη όλων των ομίλων της πόλης μας. Πρόκειται δηλαδή για μία σύμπραξη. Και επειδή το επεκτείνουμε και μιλάμε πλέον για τον κόλπο του Θερμαϊκού, συμμετέχουν και μας υποστηρίζουν και ο Ναυτικός Όμιλος Κατερίνης και ο Ναυτικός Όμιλος Γιαννιτσών, αλλά φυσικά και ναυτοπρόσκοποι οι οποίοι έχουν καταγράψει μεγάλη ιστορία στην πόλη. Αποκλειστικός φορέας τηλεοπτικής μετάδοσης είναι η TV100. Στη μεγάλη αυτή πρόκληση για τη δημοτική τηλεόραση αναφέρθηκε ο Γενικός Διευθυντής της, Φίλιος Τάγκος. Η δημοτική τηλεόραση αναλαμβάνει άλλο ένα μεγάλο στοίχημα. Έχει δώσει, όπως ανέφερε και ο κύριος Ζέλος, πολλές φορές τα διαπιστευτήριά της. Αλλά εδώ έχουμε να κάνουμε ένα διπλό γεγονός. Το πρωί τους τελικούς του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος Παράκτειας Κοπηλασίας και το απόγευμα τον νυχτερινό ημαραθώνιο. Το σύνολο του στελεχειακού δυναμικού μας, κυρίως των τεχνικών αλλά και των δημοσιογράφων, αθλητικών συντακτών και όχι μόνο, θα είναι επιποδός. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε το καλύτερό μας αυτό. Το σύνθημά μας, όπως βλέπετε και από το σποτ που δημιουργήσαμε, είναι 100 εθελοντές, 423 εθνικές ομάδες, 400 αθλητές, μία ακτή. Ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, στη διάρκεια της συνέντευξης, θυμήθηκε την ιδιαίτερη σχέση που είχε με την Κοπηλασία στα φοιτητικά του χρόνια. Η κοπηλατική ομάδα, όταν είμαστε στο Πανεπιστήμιο, ήμουν στην κοπηλατική ομάδα του Πανεπιστημίου και έχω και κοπηλατικό στο σπίτι και έτσι είναι το αγαπημένο μάθημα. Αξίζει να αναφέρουμε ότι περισσότεροι από 120 εθελοντές θα στηρίξουν τη διοργάνωση, δείχνοντας έμπρακτα το ενδιαφέρον του κόσμου για το άθλημα και την πόλη.